Λοιπόν, σήμερα έχουμε διάφορες επαφές. Τρίτου τύπου. Έλα, γιατί τον έχεις πιάσει. Πιάστον από το σώμα του όλο. Την ουρά. Μπράβο. Έλα, θα μου σπάσουμε κανένα μπαλόνι. Κράτα με. Παραλίγο, πρόσεχε. Εδώ για θα με σφάξει. Εδώ, ακούμπα τον πάνω μου, εδώ. Κομπλάρισε τον. Θα χτυπήσουμε έτσι. Ανάμεσα στις μπότες μου. Γιατί τις σπάσουμε τον έτσι. Κράτα τον. Ελεύθερος. Βγάλε το πλάνο. Πέρασε τον εγώ. Ωραία. Ωραίος. Έλα εδώ. Είναι σαν τον άλλο που είχαμε αφήσει. Όμορφος είναι. Εντάξει, νομίζω θα την γλιτώσει. Αυτά. Όχι, ρίξτε άμεσα. Άντε στη μαμά σου. Ωραίος. Έβγε.